Γεια σας παιδιά, σήμερα θα σας δείξω το όνομά μου στο Roblox. Ναι, ένας κυριούλης που είχαμε τσακωθεί μου το είχε ζητήσει και επειδή βαριόμουν είπα να το κάνω βίντεο. Ναι, το άλλο account RIP. Να το, RIP το άλλο account που το RIP, πέθανε. Έφαγα, δεν μπορούμε να το βρω άλλο πίσω. Καλά και πάλι είναι σταμάτης 1, 2, 3, 1, 2. 1, 2, 3, 2, 3. Έτσι. 1, 2, 3, 2, 3. Και άμα θέλετε κάντε με friend. Θα σας δεχτώ όπως εγώ και αυτούς εδώ. Κάπως από αυτούς κανείς δεν είναι, αλλά εντάξει είναι φίλο. Και αυτό είναι το βίντεο. Γράψτε μου κι εσείς στα σχόλια το όνομά σας και να ξέρετε στο 99 δεν είναι έτσι το skin μου, είναι λίγο περίεργο. Και αυτό ήταν το βίντεο. Γεια σας.